Βρισκόμαστε στην Πέλα και ιδιαίτερα στην περιοχή της Σκύδρας. Στη Σκύδρα οι περισσότεροι αγρότες, καθώς τα αγροτεμάχια τους είναι μικρά, ασχολούνται με τα θερμοκήπια αλλά και την δεδροκαλλιέργεια. Αυτούς τους παραγωγούς πάμε να γνωρίσουμε και να συνομιλήσουμε για το τι προϊόντα παράγονται στη συγκεκριμένη περιοχή. Φύγαμε από τα στενά όρια της περιφέρειάς μας, της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και τώρα ήρθαμε στο νομό της Πέλας και ιδιαίτερα εδώ στην περιοχή της Σκύδρας, όπου βλέπει κανείς πάρα πολλά θερμοκήπια και πάρα πολλά καρποφόρα δέντρα. Και συνομιλώντας με αγρότες που έχουν και θερμοκήπια αλλά και δέντρα, κάνουν χρήση τελικά αυτών των μικροοργανισμών που μπαίνουν μέσα στην ζωή του αγρότη, του παραγωγού, όσο περνάει η μέρα και περισσότερο. Έτσι ακριβώς, ο νομός Πέλας είναι ένας δυναμικός νομός, έχει πάρα πολλές καλλιέργειες, δυναμικές καλλιέργειες, οι αγρότες είναι ψαγμένοι και μου έκανε εντύπωση όταν έκανα για πρώτη φορά την εισαγωγή των βακτηρίων. Είδα ανθρώπους όπως εδώ που ήδη τα ξέραν από πολύ πιο μπροστά, οπότε και το έργο μου ήταν πολύ πιο εύκολο. Τα ξέραν, είχαν γνώση των ωφελιών από τα βακτήρια και βρήκα αγρότες που ήταν ιδιαίτερα συνεργάσιμοι και με βοήθησαν πάρα πολύ στο να μπορέσω να αποδείξω αυτά που εγώ ξέρω και από αυτά που πιστεύω ότι κάνουν τα ωφέλιμα βακτήρια. Συνομιλώντας μαζί με αγρότες του νομού της Πέλας, εδώ που βρισκόμαστε σήμερα, τι είναι αυτό που θέτουν και χρησιμοποιώντας βεβαίως και την ιδιότητά σας ως γεωπόν, τι σας θέτουν, ότι δεν έχουμε πια την παραγωγή που είχαμε από τον μπαμπά, που μάθαμε, που είχαμε αυξημένη παραγωγή, που ήταν άλλα τα δεδομένα? Συζητείτε αυτό το θέμα? Συζητείτε βεβαίως. Το κυρίαρχο είναι η κατάχρηση που γινόταν στα φυτοφάρμακα. Τα φρούτα και τα λαχανικά είναι ένα ευαίσθητο προϊόν το οποίο το καταναλώνει σε μεγάλη κλίμακα ο άνθρωπος. Άρα λοιπόν χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Υπάρχει ευσυνειδησία από πλευράς τους και ψάχνουν να βρούνε όσο γίνεται περισσότερο προϊόντα τα οποία να μην αφήνουν υπολείμματα, άρα να μπορεί ο άνθρωπος να τα καταναλώνει άφοβα. Όταν λέμε κάναμε υπερβολική χρήση φυτοφαρμάκων και χημικών λιπασμάτων και μιλούμε ότι όλα αυτά στα εδάφη, τα οποία θεωρούμε ότι είναι πολύ παραγωγικά, ανά περιοχή, ανά νομό, υπολογίζουμε τώρα ένας καταναλωτής, σου λέει δεκαετίες ολόκληρες φυτοφάρμακα, δεκαετίες ολόκληρες χημικά λιπάσματα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα του εδάφους όπου αυτό εμείς το μπουκώνουμε με όλα αυτά τα χημικά? Σε αυτό που λέτε έχετε μεγάλο δίκιο, γιατί επειδή είναι εντατικές καλλιέργειες, πολύ αποδοτικές και οικονομικές καλλιέργειες, έρχονται εδώ και κάνουν μια πολύ μεγάλη κατανάλωση με αποτέλεσμα να δημιουργούν σοβαρά προβλήματα στα εδάφη τους. Ένα από τα βασικά προβλήματα είναι η αλατότητά τους, από τη μεγάλη χρήση των λιπασμάτων κυρίως, αλλά και τα χημικά υπολείμματα τα οποία μένουν στο έδαφος, δεν διασπώνται ορισμένα. Άρα λοιπόν εδώ πραγματικά βλέπουμε ότι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να βελτιωθούν αυτά τα εδάφη τα οποία είναι κουρασμένα από την εντατικοποίηση της καλλιέργειας. Αυτό που λέμε κάποιες φορές ως οι παλαιότεροι αγρότες, ότι δεν θα καλλιεργήσω για 1-2 χρόνια τίποτα το χωράφι, προκειμένου αυτό να ξεκουραστεί, να φύγουν αυτά τα υπολείμματα των χημικών λιπασμάτων και των φυτοφαρμάκων. Ισχύει, κύριε Δαδαλάκη, σε μεγάλο βαθμό? Έχει τη λογική του, αλλά όταν όμως ο κλήρος είναι μικρός και όταν πρέπει να ζήσεις από ένα μικρό κλήρο και πρέπει εντατικά να χρησιμοποιήσεις κάποια στρέμματα για να επιβιώσει, να ζήσει η οικογένειά σου, να τραφεί. Άρα λοιπόν εκεί δεν έχεις αυτά τα περιθώρια. Είναι καλό να μένει λίγο ξεκούραστο στο χωράφι ή να ενσωματώνεται διάφορες καλλιέργειες τα οποία εμπλουτίζουν την οργανική ουσία. Αυτό είναι ένα πρόβλημα στο μικρό τον κλήρο, στις εντατικές καλλιέργειες. Άρα λοιπόν ναι, μεν το ξέρουμε ότι είναι καλό, αλλά δεν μπορούν να το εφαρμόσουν. Τώρα, εδώ οι αγρότες, κυρίως υπάρχουν μικροί κλήροι, βλέπουμε πάρα πολλά θερμοκήπια που οι άνθρωποι μόνοι τους τα παράγουν με πολλή δουλειά και τα μεταπολούν στις λαϊκές και στους καταναλωτές. Τι σας λένε, έχουν δει
αποτελέσματα από τα προϊόντα, τα καινοτόμα, γιατί ξέρετε ότι η Ελλάδα όταν θέλει και στον πρωτογενή της τομέα μπορεί και καινοτόμη. Έτσι ακριβώς. Και μάλιστα και οι αγρότες που ασχολούνται με τις εντατικές καλλιέργειες, πραγματικά και αυτοί οι ίδιοι καινοτομούν και αυτοί οι ίδιοι ψάχνουν να βρούνε, να βελτιώσουν λίγο τις αποδόσεις τους, γιατί σας είπα ότι και τα εδάφη είναι κουρασμένα και εδώ ακριβώς έρχονται τα βακτήρια τα οποία πραγματικά οι περισσότεροι στην αρχή λίγο είναι διστακτικοί γιατί δεν το ξέρουν, κάτι καινούριο. Και αφήνουν βέβαια το μάρτυρα για να δουν τη διαφορά, να μην το χρησιμοποιήσουν καθολικά. Φοβούμαι μήπως υπάρξει κάποιο πρόβλημα, αλλά αυτά είναι τελείως ακίνδυνα, δεν έχουν καμία χημική πρόσμιξη, δεν είναι χημικά προϊόντα και εκεί πραγματικά βλέπουν αμέσως τη διαφορά, γιατί τα κηπευτικά είναι ευαίσθητα και αντιδρούν αμέσως τα βακτήρια και φαίνεται έντονα η διαφορά, πολύ γρήγορα. Οπότε βλέπουν τα αποτελέσματα μακροσκοπικά με το μάτι. Όταν δηλαδή γίνεται ψεκασμός και σε μια εβδομάδα, 10 μέρες το πολύ βλέπουν ότι ξεχωρίζει το ένα κομμάτι το οποίο ψεκάστηκε με βακτήρια, αμέσως βγάζουν τα συμπεράσματά τους, σιγουρεύονται και από εκεί και πέρα, όταν βλέπουν και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που παίρνουν από την ντομάτα, από το αγγούρι, από την πιπεριά τους, ότι πραγματικά αυτά εδώ έχουν μια τρομερή ζήτηση και έχουν πολύ καλά οργανωτικά χαρακτηριστικά, είναι εύγευστα. Αυτά τα χρησιμοποιούν οι αγρότες της περιοχής και στην δεντροκαλλιέργεια, που και εδώ είναι πάρα πολύ πλούσια η δεντροκαλλιέργεια. Βεβαίως. Έχει και εδώ αρκετά δέντρα, κυριαρχούν βέβαια τα ροδάκινα, αλλά όχι μόνο, και τα μήλα. Και πραγματικά εκεί ήδη ξεκίνησαν αρκετοί από πέρυσι να τα εφαρμόζουν. Είδανε πραγματικά ότι είχαν πετύχει ένα μεγάλο καρπού. Ο καρπός ήταν πολύ μεγαλύτερος, είχε καλύτερο χρωματισμό, πιο γευστικός. Είχε σταματήσει η καρπόπτωση, στα κεράσια δε είχε σταματήσει το σχίσιμο. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι η εφαρμογή τους είναι και στα δέντρα εξίσου ικανοποιητική, αποδοτική και φαίνεται μακροσκοπικά με το μάτι ότι ξεχωρίζει. Μπορεί να αντιμετωπίσει και ενδεχόμενες ασθένειες, είτε στα κηπευτικά είτε στην δεντροκαλλιέργεια? Καταρχάς δεν είναι ένα χημικό προϊόν το οποίο θα πρέπει να καταστρέψει τον παθογόνο μύκητα. Αλλά ο ρόλος του είναι να τον σταματήσει, να μην εξελιχθεί. Άρα λοιπόν όταν ένα φυτό αναπτύσσεται, αποκτάει ένα ισχυρό ριζικό σύστημα και δεν αφήνει το παθογόνο να το δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα στο φυτό, στον καρπό, άρα λοιπόν αυτό σημαίνει ότι ναι, δεν το σκοτώνει, αλλά δεν το αφήνει να κάνει ζημιά στο φυτό. Άρα λοιπόν στην ουσία το καταστέλει και το φυτό προχωράει κανονικά, αναπτύσσεται κανονικά και είναι και πιο αποδοτικό, έχει μια μεγάλη προήμιση. Άρα λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι τα βακτήρια δεν είναι χημικά, δεν σκοτώνουν τα παθογόνα, τους μικροοργανισμούς, αλλά δεν τους αφήνουν να αναπτυχθούν. Δεν τους αφήνουν δηλαδή είτε στο φρούτο, είτε στον κορμό του δέντρου, είτε στα κλαδιά να εξαπλωθεί. Έτσι ακριβώς. Περιορίζεται είτε σε 2-5 μήλα για παράδειγμα και μένει εκεί. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή δεν θα έχει μια μεγάλη επιδημία, δεν θα φανούν τα συμπτώματα αυτής της ασθένειας, είτε λέγεται πίθιο, είτε λέγεται φουζάριο, είτε λέγεται μονήλια, δεν αναπτύσσονται αυτές οι ασθένειες. Το φυτό, αλλά θέλει από την αρχή ένα πρόγραμμα το οποίο εμείς προτείνουμε σε κάθε καλλιεργητή να ξεκινήσει, ούτως ώστε από την αρχή να έχει άλλες αντιστάσεις το φυτό, να έχει άλλη δύναμη για να μην μπορέσει κανένα παθογόνο να το δημιουργήσει πρόβλημα. Βρισκόμαστε εδώ στη Σκύδρα. Βλέπουμε πολλά δέντρα και πάρα πολλά θερμοκήπια. Η κύρια καλλιέργεια μας εδώ είναι το θερμοκήπιο. Χρόνια καλλιεργούμε θερμοκήπια. Εγώ προσωπικά καλλιεργώ 30 χρόνια. Με κηπευτικά. Ντομάτες, αγκούρια, πεπεριές, μελιτζάνες. Αυτά. Πώς και εδώ στη συγκεκριμένη περιοχή έχουμε τόσο πολλά θερμοκήπια? Τα βρήκαμε από μπαμπά? Τα βρήκαμε από τον πατέρα μας και από τον παππού μας. Από γενιά σε γενιά πάμε. Εγώ είμαι η τρίτη γενιά που καλλιεργούμε θερμοκήπια. Η περιοχή μας έχει γύρω στα 10.000 στρέμματα
Και λόγω ότι δεν έχουμε μεγάλους κλήρους, αναγκαστικά στα θερμοκήπια. Και εγώ προσωπικά έχω 10 στρέμματα θερμοκήπια. Αλλά τα θερμοκήπια είναι μονόδρομος για την περιοχή λόγω του ότι δεν υπάρχουν αναδεσμοί. Και εγώ έτσι πιστεύω, ναι, και εγώ έτσι πιστεύω, ότι είναι μονόδρομος. Το επάγγελμα με τα θερμοκήπια είναι ένα δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είναι εύκολο σε σχέση με άλλες καλλιέργειες. Ναι, ναι. Δουλεύουμε, δεν ξέρουμε ούτε Χριστούγεννα ούτε Πάσχα, τίποτα. Δουλεύουμε 365 μέρες το χρόνο και μπορώ να σου πω ότι γύρω στις 20 ώρες, 24 ώρες δουλεύουμε. Και τη νύχτα και τη μέρα. Όλη η οικογένεια. Όλη η οικογένεια, μικρή, μεγάλη, όλη η οικογένεια. Συνεργάτες γης. Συνεργάτες γης, βεβαίως. Συνεργάτες γης. Όλο αυτό το οποίο κάνετε, όλη η οικογένεια, 365 μέρες το χρόνο και οι εργάτες γης, αξίζει τον κόπο μετά από 30 χρόνια που κάνετε αυτή τη δουλειά? Κάποτε άξιζε, ναι. Τώρα αυτή τη στιγμή όχι. Για ποιο λόγο? Για το λόγο ότι δεν βγαίνουμε οικονομικά. Λόγω ότι έχει ανέβει πάρα πολύ το κοστολόγιο, ότι όλα τα αγροτικά μας εφόδια στα θερμοκήπια όλα είναι εισαγόμενα και πληρώνουμε σε όλα 24% ΦΠΑ. Άρα λέτε ότι το πρόβλημα... Δηλαδή έχουμε μεγάλο κοστολόγιο. Έχουμε πολύ μεγάλο κοστολόγιο. Άρα ο άνθρωπος που ασχολείται, ο αγρότης που ασχολείται με το θερμοκήπιο έχει να αντιμετωπίσει τη γραφειοκρατία, τον αυξημένο ΦΠΑ στα αγροτικά εφόδια, ναι, το μεγάλο κόστος παραγωγής, το πετρέλαιο, συν τους εργάτες γης. Συν τους εργάτες γης, βεβαίως, ναι. Και με αποτέλεσμα να βλέπεις να τελειώνει η χρονιά και να λες τι έκανα. Ενώ σκοτώθηκε όλη η οικογένεια να δουλεύει και αποτέλεσμα δεν έχουμε κανένα, τίποτε. Ενώ κάποτε ήμασταν πάρα πολύ καλά. Ναι, θα πεις και τι να κάνουμε, να αλλάξουμε δουλειά τώρα, ας πούμε, αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να αλλάξουμε δουλειά γιατί ελπίζουμε ότι θα γίνει κάτι καλύτερο. Και δεν ξέρουμε να κάνουμε και άλλη δουλειά. Και δεν ξέρουμε να κάνουμε και άλλη δουλειά, αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, τα προϊόντα τα οποία παράγετε εσείς και βλέπουμε το θερμοκήπιο που είμαστε, μαρούλα. Αυτά που τα πουλάτε. Εγώ πουλάτε οι ίδιοι ή υπάρχει αυτό το γνωστό μοντέλο της χώρας, οι μεγαλέμποροι, έλα να στα πάρω τόσο και εγώ μετά τα μεταπουλώ με ένα κέρδος 200%. Επειδή εγώ προσωπικά καλλιεργώ 30 χρόνια θερμοκήπια, κάποτε το χωριό μας, το Άσπρος Κίδρας, τροφοδοτούσε όλη την Αθήνα. Είχαμε δύο πολύ δυνατούς συνεταιρισμούς και τροφοδοτούσαμε όλη την Αθήνα. Είχαμε πάρα πολύ παραγωγή. Αλλά δεν ξέρω για ποιους λόγους. Λόγω του ότι ένας ο συνεταιρισμός του Πασόκου, ο άλλος της Νέας Δημοκρατίας και οι δύο συνεταιρισμοί διαλύθηκαν. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή ο καθένας κοιτάζει να τα πουλήσει μόνος στους λαϊκές. Όλοι πάνε στις λαϊκές. Και προσπαθούμε όσο δυνατόν ο καθένας να βγάλει ένα πολύ καλό προϊόν, γιατί έχουμε άμεση επαφή με τον καταναλωτή. Ένα ποιοτικό και υγιέστατο προϊόν. Να σας πω, ο καταναλωτής εμπιστεύεται τις λαϊκές? Ναι, και τα προϊόντα των παραγωγών? Τις εμπιστεύεται, ναι. Τις εμπιστεύεται γιατί τα έχει δοκιμάσει. Έχει μεγάλη διαφορά από τις τιμές από ό,τι πουλάνε τα μανάβικα και μας προτιμάνε. Ξέρετε, γιατί καταναλωτικά είμαστε και λίγο καχύποπτοι πολλές φορές. Λέμε ότι αυτό το προϊόν μπορεί να έχει άλλες ουσίες, μπορεί να έχει χημικά λιπάσματα, μπορεί να έχει φυτοφάρμακα, ίσως απαγορευμένα ή μη. Και τα προηγούμενα χρόνια, ίσως και τώρα, να υπάρχει, ξέρετε, μια αμφιβολία από τους καταναλωτές προς τους ανθρώπους λαϊκής. Τι χρησιμοποιείτε εσείς εδώ? Εγώ προσωπικά, επειδή έχω έτσι μια προσωπική εμπειρία με έναν θάνατο τέλος πάντων της μητέρας μου λόγω από τα φυτοφάρμακα, δεν χρησιμοποιώ πάρα πολλά χημικά φυτοφάρμακα. Χρησιμοποιώ βακτήρια και μικροοργανισμούς περισσότερο. Έχω τρέλα με αυτά. Και έχω δει πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Είναι δηλαδή αυτό το καινούριο, η καινοτόμα γεωργία και καινοτόμα προϊόντα που χρησιμοποιείτε εσείς στα είναι το καινούριο και το κάνω πρώτα απ' όλα για τον εαυτό μου και την οικογένειά μου, διότι δουλεύουμε εμείς μέσα στο θερμοκήπιο και λόγω ότι είναι το θερμοκήπιο κλειστό και γίνεται πολύ μεγάλη εξάτμιση, να μην το τρώμε πρώτα εμείς το φάρμακο και δεύτερον για τον καταναλωτή, διότι είναι κρίμα. Έχει γεμίσει ο κόσμος απαρρώστιες από αυτά τα πράγματα. Είστε ικανοποιημένος από τη χρήση των μικροοργανισμών? Εγώ είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος και μπορώ να σου πω ότι είμαι και ο πρώτος που τα δοκίμασα και ίσα ίσα και μιλάω και σε άλλους παραγωγούς να τα χρησιμοποιήσουν άφοβα και χωρίς κανένα πρόβλημα.
Ιωσάννη, εδώ στη Σκύδρα βλέπει κανείς πολλά θερμοκήπια, διάσπαρτα, άλλα κοντύτερα και πολύ μεγάλη δεντροκαλλιέργεια. Είμαστε στο ιδιόκτητο δικό σας θερμοκήπιο. Πότε το κάνατε αυτό? Είναι ένα σύγχρονο. Ναι, πριν 14 χρόνια. Πώς προέκυψε? Τότε εμφανιστήκαν αυτές οι κατασκευές εδώ. Είχαμε ξύλινες κατασκευές, με ξύλα βασικά. Και θέλησα να κάνω κάτι πιο σύγχρονο, πιο εξελιγμένο, πιο αποδοτικό. Και πήρα απόφαση γιατί ήταν ρίσκο μεγάλο. Τότε που ήταν τα ελληνικά, το ελληνικό το χρήμα, αυτή η μονάδα εδώ που βλέπεις κόστησε 58 εκατομμύρια. Ήταν γερά λεφτά για τότε. Την εποχή τότε για την εποχή ήταν αρκετά πολύ λεφτά. μεγάλο το ποσό. Βέβαια, ήταν πολλά τα λεφτά. Έγινε απόσβεση για τα 58 εκατομμύρια αυτού του θερμοκηπίου? Εντάξει, μετά από τόσα χρόνια λογικά έχει γίνει η απόσβεση. Γιατί αυτά τα θερμοκήπια εδώ έχουν, αν δεις έξω, έχουν θέρμαση. Αυτά τα λάσκα που βλέπεις εδώ επάνω είναι τις θέρμασες. Αυτό το θερμοκήπιο ζεσταίνεται και από πάνω με τα λάστιχα και έχουμε και λάστιχα άλλα τα οποία τα απλώνουμε και ζεσταίνουμε το χώμα. Εκεί που είναι το φυτό, ζεσταίνουμε τη ρίζα του φυτού. Έχω 2 λέβετες μέσα από 700.000 θερμίδες ο καθένας και όταν φυτεύουμε νωρίς, βάζουμε μπρος τους λέβετες και κρατάμε μια σταθερή θερμοκρασία για να μπορούμε να φέρουμε πρώιμα παραγωγή. Καλλιεργείται εδώ 12 μήνες το χρόνο? 12 μήνες το χρόνο, αλλά σε ένα χωράφι ναι. θα καλλιεργήσουμε μία δηλαδή, υπάρχουν ένα κενό τώρα, όπως έχω στο διπλανό το θερμοκήπιο κενό, τα αφήνω 3-4 μήνες, μου ξεκουράζουν. Βγάζετε παραγωγή? Βέβαια, αρκετή παραγωγή. Γιατί μην ξεχνάτε ότι αυτό που λένε και οι πιο ειδικοί ίσως από εμάς, ότι ένα χωράφι όταν το καλλιεργείς κάθε χρόνο, κάποια στιγμή χάνει και την δυναμικότητά του, μειώνεται η παραγωγή και γιατί είτε είναι αυτό θερμοκήπιο, είτε είναι δεντροκαλλιέργεια, είτε είναι οποιαδήποτε άλλη καλλιέργεια, το έχουμε φορτώσει, ξέρετε, το έχουμε υπερλιμάνει και το έχουμε ρίξει και πολλά φυτοφάρμακα. Άρα δεν έχουμε και την ανάλογη παραγωγή. Κοίτα, τώρα τελευταία, έχει γύρω στα 8 χρόνια, περίπου 10 τελευταία, έχουμε ρίξει πολύ το έχουμε ρίξει την ηλιακή απολύμαση. Δηλαδή, βάζουμε μια καλλιέργεια, μόλις το μια καλλιέργεια, το δουλεύουμε το χωράφι, φρέζες, οργώματα και τα σχετικά και μετά απλώνουν τα λάσκα και τα ναίλον και ο ήλιος κάνει τη δουλειά του από εκεί και πέρα. Και απολυμάνουμε το έδαφος και το ξεκουράζουμε με αυτόν τον τρόπο. Και εγώ προσωπικά τώρα τελευταία έχει στο δεύτερο χρόνο τώρα που γνώρισα κάποια προϊόντα με βακτήρια και έχω δει μεγάλη διαφορά στην παραγωγή μου. Πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Δηλαδή όταν εννοείται είναι χημικό, δεν χρησιμοποιείται χημικά δηλαδή? Χημικά, το χημικό έχει κάνει στα χωράφια μας πολύ μεγάλη ζημιά. Έχουν κάνει στα χωράφια μεγάλη ζημιά και πρέπει όσο γίνεται να αποφύγουμε τα χημικά και να πάμε στους μικροοργανισμούς, στον παλιό τρόπο ας πούμε. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, παράδειγμα όταν ήμουν 18 χρονών, 17, δούλευα με τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου σε αυτό το χώρο που βλέπεις εδώ είχε ξύγιανα θερμοκήπια. Εγώ μετά έκανα τα θερμοκήπια, τα σύγχρονα αυτά, τα σιδερένια. Και βάζαμε αγκούρια τότε, φυτεύαμε το μήνα Μάιο αγκούρια και κόβαμε παραγωγή μέχρι που να πέσει παγωνιά. Ήταν τα χωράφια τότε ξεκούραστα, δεν ήταν μολυσμένα από τα χημικά και αντέχαν οι παραγωγές και υπήρχαν και τα βακτήρια στη γη μέσα τα οποία κάναν τη δουλειά τους, μικροοργανισμοί. Χρησιμοποιώντας όμως τα χημικά ήρθαν σε μια φάση τα χωράφια που πλέον κουραστήκαν πάρα πολύ. Δεν αποδίδουν. Να μην αποδίδουν. Τώρα πλέον πρέπει να πάμε σε άλλον τρόπο καλλιέργειας για να αποφύγουμε αυτή τη ζημιά που είχαν πάρει τα χωράφια. Αυτά τα καινοτόμα προϊόντα στη σύγχρονη γεωργία που χρησιμοποιείτε, ναι. Όταν λέτε ότι έχετε δει διαφορά, τι διαφορά έχετε δει? Κοίταξε, εγώ για πρώτη χρονιά χρησιμοποίησα το 2014 για κάποια φάση τα προϊόντα, τα βακτήρια και τους μικροοργανισμούς και είδα μια διαφορά. Είχα βάλει σε πιπέρια και σε ντομάτες, είδα μια διαφορά και μετά
έκανα την απόπειρα πέρυσι και το χρησιμοποίησα το προϊόν αυτό, αλλά από την αρχή της παραγωγής. Δηλαδή, όχι όταν εξελίσσεται η παραγωγή και είναι στη μέση, παράδειγμα. Δηλαδή, όταν το φυτό, η ντομάτα φτάνει σε αυτό το ύψος, όχι. Όταν το φυτό είναι μικρό. Όταν το φυτεύει στο χωράφι, αυτό το προϊόν πρέπει να το ξεκινήσει από εκείνο το στάδιο. Και είδα μεγάλη διαφορά. Κάτι ξύνιανα θερμοκήπια που έχω σε άλλο χωράφι, σπάσαν τα σύρματα από το βάρος το πολύ. Αλλά τα χρησιμοποίησα τα βακτήρια αυτά και τους μικροοργανισμούς. Από τη μεγάλη ανθοφορία της ντομάτας, λέτε, και το βάρος που είχε. Κάναν πολύ καλή καρπόδεση, γιατί είχαν πολύ καλό ριζικό σύστημα και μπορούσε το φυτό και λειτουργούσε πάρα πολύ καλά και φορτώθηκε το φυτό. Και κάποια στιγμή που πήγαμε να μάσουμε ντομάτες, δεν μπορούσαμε να μπούμε μέσα γιατί κοπήκαν τα σύρματα. Και φέραμε 5-6 άτομα και σηκώναμε τα σύρματα για να μπορούμε να μπούμε μέσα για να μάσουμε τις ντομάτες. Δηλαδή είδα διαφορά, μεγάλη διαφορά από πριν στην παραγωγή και φέτος δεν υπάρχει περίπτωση να μην το χρησιμοποιήσω. Αλλά θέλει από την αρχή της παραγωγής. Για να έχεις αποτελέσματα, βέβαια ένα πρόγραμμα θέλει από την αρχή. Δηλαδή όταν φυτέψεις και μπεις στο χωράφι μέσα, θέλει από τότε να κάνεις το κουμάντο σου και να χρησιμοποιήσεις τα βακτήρια αυτά για να μπορέσεις να πετύχεις καλά τον στόχο αυτό που θέλεις. Τα προϊόντα που παράγεται εδώ στη Σκύδρα, πού τα πουλάτε, εκτός της λαϊκής? Κοίταξε, κάποτε υπήρχαν εδώ στο χωριό συνεταιρισμοί. Για ΑΒ λόγο διαλυθήκαν οι συνεταιρισμοί αυτοί. Και τα προϊόντα αυτά φεύγαν Λαμία, Λάρισα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Καβάλα, Σέρες, όπου μπορείς να φανταστείς. Τώρα, αυτή τη στιγμή, επειδή δεν υπάρχουν συνεταιρισμοί αυτοί να διακινούν τα προϊόντα αυτά, έχουν διαλυθεί οι συνεταιρισμοί. Υπάρχουν κάνα 2 ομάδες παραγωγών με λίγους παραγωγούς. Το 80% είναι λαϊκατζίδες. Όλοι έχουν πάει στις λαϊκές. Και ο κάθε παραγωγός μόνος του πάει στις λαϊκές και πουλάει τα προϊόντα του. Βγαίνει μεροκάματο. Μεροκάματο να πω, δηλαδή έτσι όπως έχουν γίνει τα χρόνια τώρα δύσκολα, μεροκάματο να γίνουμε πλούσιοι, όχι. Να ζούμε, να μπορούμε να τα φέρουμε βόλτα, να καλύπτουμε τις υποχρεώσεις και να μπορούμε στο σπίτι κάτι να κάνουμε. Ξέρω εγώ, όχι λεφτά. Κάποτε έβγαινε μεροκάματο, καλό, πηγαίναμε και διακοπές και περισσεύαμε και κάναμε και ζωή. Και τώρα είναι τα πράγματα σφίξαν πάρα πολύ. Τα έξοδα είναι πάρα πολλά, τα καύσιμα είναι ακριβά πάρα πολύ. Τα καύσιμα μας κάνουν μεγάλη ζημία γιατί έχουμε τους λέβετες, είναι ακριβά και με τους λέβετες και με, στα φυτόρια μέσα, στα αμάξια, τρακτέρια. Για μένα σαν παραγωγός η μεγαλύτερη ζημιά οικονομική πάνω στο τέτοια είναι πρώτα τα καύσιμα και μετά έρχονται όλα τα άλλα τα έξοδα. Δόξα τω Θεώ μπορούμε και ζούμε. Δεν λέμε ότι είμαστε στη φτώχεια επάνω, εντάξει. Αλλά όχι ότι μπορούμε και να περισσέψουμε και να γίνουμε και οι πλούσιοι, ξέρω εγώ. Είμαστε εδώ στην περιοχή σας όπου βλέπουμε και εδώ δέντροκαλλιέργεια και μάλιστα στο συγκεκριμένο αγροτεμάχιο βλέπουμε ακτινίδια και εδώ. Ακτινίδια. Η περιοχή μας είναι όλη με δέντρα, ροδάκινα και ακτινίδια. Εγώ τη φάρμα μου την έχω 30 χρόνια και πάντοτε έβαζα τα κλασικά λεπάσματα και ραντίσματα, αλλά δεν είχα αποτελέσματα. Πέρυσι εφάρμοσα το Uniger και το Slavol και είχα πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Η φάρμα μου πρασίνιζε, ο καρπός μεγάλος και ομοιόμορφος. Και όλοι οι παραγωγοί που βλέπανε τη φάρμα μου έλεγαν τι φάρμακα έβαλα. Και έτσι φέτος θα έχουμε μεγάλη κατανάλωση. Πολλοί κόσμος από τώρα άρχισε να ψάχνει αυτά τα προϊόντα. Φεύγει από τα χημικά, λέτε. Φεύγει από τα χημικά, θα πάμε στο Uniger κάτω και 3 ραντίσματα στο Slavol. Τα δέντρα που βλέπετε, άλλες χρονιές ούτε τα μισά κλαδιά δεν ήταν. Φέτος βλέπεις ευέργειες μεγάλες, πιο καρποφόρες, οπότε φέτος θα έχουμε διπλή παραγωγή σε σχέση με πέρσι. Θα έχετε την παραγωγή γιατί λέτε ότι τα ακτινίδια μεγάλωσαν στο ίδιο μέγεθος, άρα είχαν μεγαλύτερη εμπορική αξία. Και εμπορική αξία είχαν μεγαλύτερη και ομοιόμορφα, αλλά φέτος ότι δυνάμωσα πολύ τα δέντρα, πιστεύω ότι θα έχουμε και καλύτερη παραγωγή και πιο πολύ.
Και ποιότητα και ποσότητα θα έχουμε. Τώρα, για να Αυτό δούμε, φαίνεται από το κλάδεμα. για να δούμε τώρα το προϊόν αυτό το οποίο παράγετε εσείς εδώ στην περιοχή σας, το ακτινίδιο, που είναι μια δύσκολη καλλιέργεια και πολύ έξοδη λένε πολλοί. Πού το πουλάτε? Τυχαίνει να είμαι και εγώ ίδιος έμπορας. Συνεργάζομαι με τον Μπαλκανάκη στα Γιαννιτσά. Καλός έμπορας, μετρητής. Κάνουμε αρκετό τονάζ και το χρόνο θα κάνουμε περισσότερα. Αυτά τα ακτινίδια είναι εντός της ελληνικής επικράτειας ή είναι προϊόν το οποίο εξάγεται? Συνήθως είναι εξαγώγημο προϊόν. Το ακτινίδιο ο Έλληνας δεν το τρώει πολύ. Είναι εξαγωγή. Το 80% είναι εξαγωγή. Γιατί δεν το τρώμε, δεν το ξέρουμε? Δεν το ξέρουν οι Έλληνες. Επειδή και χρειάζεται λίγο κόπος καθαρίσματος, μάθαμε στο πορτοκάλι το εύκολο, στο μήλο, ενώ η αξία του ακτινιδίου είναι μεγάλη. Δυστυχώς ο Έλληνας δεν το πολύ τρώει. Είστε ικανοποιημένοι από τις τιμές και από την παραγωγή? Κοίταξε να δεις, οι τιμές σε σχέση με τα άλλα τα προϊόντα, ας πούμε καλές. Όταν παίρνει 35-40 λεπτά ο παραγωγός είναι ικανοποιητική. Διότι το ακτινίδιο σε πλήρη παραγωγή μπορεί να σε δώσει και 4 και 5 τόνους. Αλλά το 3-3,5 τόνους το παίρνεις. Είναι καλό. Είναι πιο εύκολη καλλιέργεια. Το κόστος είναι εγκατάσταση λίγο ακριβό, αλλά είναι επειδή είναι πολυετής φυτό, βγαίνει και το κόστος. Βγαίνει και το κόστος. Τώρα, γιατί βλέπουμε ότι τα πράγματα δυσκολεύουν. Βλέπουμε ένα κόστος παραγωγής να αυξάνεται, η φορολογία να αυξάνεται, οι ασφαλιστικές εισφορές να αυξάνονται. Βλέπετε οι νέοι άνθρωποι ή αυτοί που ασχολούνται με τα χωράφια να σκέφτονται να αλλάξουν καλλιέργειες και να μπουν σε πιο δυναμικές, όπως είναι το ακτινίδιο. Τώρα υπάρχει μια κίνηση, πολύ ακτινίδιο μπαίνει στην Ελλάδα. Αλλά εκείνο που βλέπω ότι επειδή τυχάνει να είμαι και στο παιχνίδι του εμπορίου, θα υπάρξει πρόβλημα αποθηκευτικών χώρων. Πρέπει οι ιδιώτες ή το κράτος να μεριμνήσουν από τώρα για χώρους. Έχετε συνεταιρισμούς εδώ? Έχουμε και συνεταιρισμούς, έχουμε και εμπόρους, αλλά τα ακτινίδια θα είναι πολλά. Άρα δεν έχετε... Σε μια τριετία-τετραετία το ακτινίδιο θα είναι πληθωρικό. Οπότε εκεί λέτε ότι θα υπάρχει πρόβλημα αποθηκευτικού χώρου και ενδεχόμενα και ότι θα μειωθεί και η τιμή του. Οπωσδήποτε όλα παίζουν ρόλο. Παραγωγή. Οπωσδήποτε όταν αποθηκεύεται το προϊόν, έχει άλλη αξία όταν το πουλάς. Όταν δεν μπορείς να το αποθηκεύσεις, φυσικά ο άλλος το εκμεταλλεύεται, πέφτει η τιμή. Αυτά πρέπει όλα να τα δει και το κράτος και οι ιδιώτες.